Λοιπόν, και τώρα, αφού κάναμε το βασικό προγραμματισμό της συσκευής και καταχωρήσαμε και έναν τηλεφωνικό αριθμό από τους 5 συνολικά που μπορούν να καταχωρηθούν, θα κάνουμε ένα πλήρες τεστ να δείξουμε ακριβώς πώς δουλεύει η συσκευή. Την έχουμε τοποθετήσει λοιπόν σε ανοιχτό χώρο έξω στο μπαλκόνι και τι θα κάνουμε, θα την καλέσουμε. Λοιπόν, έγινε σύνδεση με τη συσκευή, τώρα περιμένουμε για το μήνυμα. Αυτό εντάξει, μπορεί να πάρει κάποια δευτερόλεπτα μερικές φορές, μέχρι να το αποστείλει η συσκευή. Έχει να κάνει και με τα δίκτυα κινητής τηλεφωνίας αυτό. Λοιπόν, το μήνυμα μας ήρθε. Το μήνυμα μας ήρθε και αυτή τη φορά έχει και συντεταγμένες. Φυσικά, γιατί η συσκευή βρήκε δορυφόρο και μπορεί να προσδιορίσει το που είμαστε. Πατάω τις συντεταγμένες. Και αυτό τι κάνει, μας ανοίγει έναν χάρτη. Google. Τους χάρτες του Google. Το οποίο λέει ακριβώς πού βρισκόμαστε. Έτσι. Μας δίνει το στίγμα. Να σημειώσω εδώ ότι για όσους δεν έχουν smartphone, δεν έχουν δηλαδή κάποιο κινητό με δυνατότητα σύνδεσης με το ίντερνετ, έχουν δηλαδή μια συμβατική συσκευή, το GPS θα του στείλει απλά τις συντεταγμένες. Θα του στείλει το ίδιο μήνυμα με την ηλεκτρονική διεύθυνση και τις... Ως επίλογο, θα ήθελα να αναφερθώ σε εκείνες τις λειτουργίες της συσκευής, τις οποίες δυστυχώς δεν έχουμε τη δυνατότητα να παρουσιάσουμε σε αυτό εδώ το κλειστό δωμάτιο. Η πρώτη λοιπόν από αυτές τις λειτουργίες είναι το λεγόμενο Movement Alarm, δηλαδή συναγερμός σε περίπτωση που έχουμε μετακίνηση της συσκευής. Με αυτή τη λειτουργία, η οποία φυσικά η ρύθμισή της γίνεται πάλι μέσω μηνύματος από το κινητό, αν ο φορέας της συσκευής είτε είναι όχημα είτε είναι άτομο μετακινηθεί περισσότερο από 200 μέτρα από το σημείο που βρισκόταν η συσκευή όταν τη στείλαμε το μήνυμα, αυτόματα η συσκευή μας ειδοποιεί, μας στέλνει ένα μήνυμα ότι υπάρχει κίνηση. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό είναι μια βασική αντικλεπτική λειτουργία, καθώς μπορώ να αφήσω έτσι τη συσκευή το βράδυ στο αυτοκίνητό μου και αν κάτι συμβεί, αν το όχημα μετακινηθεί, να ειδοποιηθώ. Εγώ όμως θα ήθελα να κάνω ιδιαίτερη αναφορά σε μια άλλη εφαρμογή, η οποία θα λύσει τα χέρια σε χιλιάδες ανθρώπους. Και η εφαρμογή αυτή είναι η δυνατότητα με αυτή τη λειτουργία να επιβλέπουμε αποτελεσματικά και πιο άνετα, πιο ξεκούραστα ανθρώπους που υποφέρουν από κάποια μορφή άνοια, όπως είναι το Alzheimer το λέγομαι. Επειδή έχω ασχοληθεί με το Alzheimer, ένα από τα προβλήματα όσων επιβλέπουν ανθρώπους με Alzheimer είναι ότι δεν μπορούν να τους αφήσουν λεπτό μόνους τους. Βγήκες να πας στο σούπερ μάρκετ, μπορεί να φύγει από το σπίτι να χαθεί. Βγήκες να πας κινηματογράφο, θέατρο, βόλτα, μπορεί να βγει από το σπίτι και να χαθεί. Γενικότερα αλλάζει η ζωή σου δραματικά επιβλέποντας έναν άνθρωπο με Alzheimer και ειδικά για όσους δεν έχουν την οικονομική άνεση να προσλαμβάνουν ειδικευμένο προσωπικό για να προσέχει τον αγαπημένο τους, ο οποίος πάσχει από Alzheimer, η ζωή γίνεται πολύ δύσκολη. Με αυτή λοιπόν τη μικρή συσκευούλα μπορείς να βρεις μία λύση ώστε άφοβα να μπορείς να βγαίνεις για λίγο από το σπίτι σου, ξέροντας ότι αν απομακρυνθεί το άτομο το οποίο έχεις αναλάβει να προσέχεις,
ότι αυτομάτως θα ειδοποιηθείς, αν βγει δηλαδή από το σπίτι. Βάζεις απλά τη συσκευή στο σακάκι του, στο μπουφάν του ή και στην τσέπη του παντελονιού, την ενεργοποιείς, την έχεις ρυθμίσει με τη συγκεκριμένη λειτουργία movement και αν το άτομο το οποίο επιβλέπεις απομακρυνθεί από το σπίτι, αυτομάτως ειδοποιείσαι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί έτσι λύνονται τα χέρια σε καθημερινές μικροπεριστάσεις. Μπορείς να βγεις να κάνεις κάποια δραστηριότητα, συνιστούμε βέβαια ολιγόροι σε αυτές τις περιπτώσεις, αλλά έχοντας το κεφάλι σου ήσυχο ότι υπάρχει μια πολύ καλή ασφαλιστική δικλείδα. Έτσι. Λοιπόν, αυτές είναι οι βασικές λειτουργίες, αυτές είναι οι βασικές ρυθμίσεις της συγκεκριμένης συσκευής. Θα επανέλθουμε με βίντεο που τις παρουσιάζει αναλυτικά και στον έξω χώρο, σε ανοιχτό χώρο. Για την ώρα θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Να είσαστε πάντοτε καλά.